Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Fog of War. Είμαι ο Κώστας Ραϊού Μασορόπουλος και είστε πάντα στο κανάλι του Gamespace.gr. Αυτή τη βδομάδα, όπως και κάθε άλλη εβδομάδα, θα δούμε ευρωπαϊκό LCS και θα κάνουμε βαθιά ανάλυση του, αλλά και θα πάρουμε την κλασική και καθιερωμένη μας δόση από Αμερική και Κορέα και την αγωνιστική που μας πέρασε. Καλώς ήρθες, Δημήτρη. Καλώς σε βρήκα, Κώστα. Χρειάζομαι από σένα, όπως κάθε άλλη φορά, ένα αρχικό σχόλιο για την εβδομάδα που μας πέρασε. Λοιπόν, αυτή η εβδομάδα ήταν κάπως περίεργη. Αρχικά έχουμε τους Fnatic οι οποίοι απογοήτευσαν, αν και εσείς μου τα λέγατε, πρέπει να το παραδεχτώ αυτό. Και έχουμε και ένα από τα πιο καθαρά παιχνίδια ever στο ευρωπαϊκό LCS, τον G2 εναντίον των Giants, οι οποίοι και δεν κερδίσαν την καλύτερη ομάδα που υπάρχει, δεν κερδίσανε καν μια πολύ δυνατή ομάδα αυτή τη στιγμή στο LCS. Παρ' όλα αυτά ήταν η πιο καθαρή νίκη, δεν χάσανε κανένα team kill, δεν δώσανε ούτε ένα objective, ήταν εξαιρετικό. Πάμε να δούμε τη βαθμολογία από Group A και Group B, θέλοντας να ξεκινήσουμε από Group A λόγω G2 που ανέφερες, για να δούμε πώς διαμορφώθηκαν τα πράγματα σε αυτή την αγωνιστική. Λοιπόν, έχουμε τους G2 οι οποίοι είναι πρωτοπόροι, είναι με 4-0 αυτή τη στιγμή και από ό,τι φαίνεται στοχεύουν την πρώτη θέση. Στη συνέχεια έχουμε Misfits οι οποίοι κερδίσαν τους Fnatic 2-0, ήταν και το παιχνίδι που εγώ είχα πει ότι θα κερδίσουν τελικά οι Fnatic ή τουλάχιστον με κάποιο 2-1 λόγω εμπειρίας κλπ. Παρ' όλα αυτά έκανα λάθος. 3-1 αυτή τη στιγμή Misfits στη δεύτερη θέση. Τρίτη θέση έχουμε τους Fnatic, 2-2. Νομίζω πως στοχεύουν στη μέση, δηλαδή στοχεύουν τέταρτη θέση, για κάπου εκεί τους βλέπω μετά και από την εβδομάδα που μας πέρασε. Τέταρτη έρχονται οι Giants στο Group A, όπου μάλλον για qualifier τους βλέπω. Και μετά έχουμε πέμπτη θέση Roka, η οποία είναι 0-4. Βλέπουμε μια ομάδα η οποία είναι αποπροσανατολισμένη για μένα τελείως. Παίρνουν μια νίκη σε κάποια best of 3, αλλά και πάλι δεν μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Και με 0-4 δεν ξέρω, πρέπει να κάνουν μεγάλο return για να επανέλθουν και να μην πέσουν στα qualifiers στο τέλος. Παρότι είναι πάρα πολύ νωρίς, φαίνεται και στους δύο ομίλους νομίζω ότι οι πρωτοπόροι με τους τελευταίους έχουν ξεκινήσει ήδη και ξεχωρίζουν. Και ο κρίκος που συνδέει την αλυσίδα από τη μία μεριά για το Group A που συζητάμε είναι η Fnatic και θα κρίνει πάρα πολλά η απόδοσή τους στις επόμενες αγωνιστικές που μας έρχονται. Για μένα οι Giants μπορεί να μην παλέψουν για να παραμείνουν στο LCS, ίσως να τους δούμε και στα playoff αν αποφασίσουν να παίξουν το League of Legends το οποίο ξέρουν και είναι ικανοί να παίξουν, κατά τη δική μου ταπεινή άποψη. Απ' την άλλη, Roka και στον άλλο όμιλο βέβαια η Origin φαίνεται πως έχουν απογοητεύσει και οδεύουν ολοταχώς προς τα Challenger Series. Challenger Series που φέτος είναι ιδιαίτερα δυνατά. Και αφήνοντας αυτό το σχόλιο να πλανάτε στον αέρα, νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα να πάμε να δούμε το Group B, Δημήτρη. Τι λες? Και με την πάσα που μου δίνεις λοιπόν, ας περάσουμε απευθείας στο Group B και ας δούμε τον πρωτοπόρο στο συγκεκριμένο που δεν είναι άλλο από τους Unicorns of Love. Εντάξει, είναι αναμενόμενο, νομίζω 4-0 κιόλας. Unicorns of Love στην πρώτη θέση, εξαιρετικά δυνατή, πολύ δυνατή από άποψη μάκρο αλλά και objective control. Κατάφεραν να ελέγξουν τα παιχνίδια τους και να κατορθώσουν στα παιχνίδια τους απέναντι στους Splice ειδικότερα, να επικρατήσουν από νωρίς και να ελέγξουν πιθανές απώλειες σε λάθη που έκαναν. Δεύτεροι έρχονται οι H2K, οι οποίοι είχαν μια εξαιρετικά δύσκολη εβδομάδα απέναντι στους Vitality, όπως και είχαμε προβλέψει, με τους Vitality να παίζουν εξαιρετικά και το υπογραμμίζουμε το εξαιρετικά στο πρώτο παιχνίδι, όπου οι H2K είχαν το lead στο early game, αλλά οι Vitality κατάφεραν να ελέγξουν το παιχνίδι και τέλει να επικρατήσουν. Ναι, και ήρθανε μετά, σηκώνεται ο Γιάνκος πιο θυμωμένος από ποτέ και έρχεται στο δεύτερο παιχνίδι με το ίδιο βλέμμα ακριβώς το OK, ήρθα για να κερδίσω και τους πήραν δύο παιχνίδια αρκετά εύκολα, θα έλεγα. Που σημαίνει ότι τα πράγματα επιβεβαιώθηκαν, χωρίς να θέλω να ευλογήσω τα γένια μου, ακριβώς όπως το είχα προβλέψει. Οι H2K θα χάσουν το πρώτο παιχνίδι από τους Vitality έτσι ώστε να έρθει μεγάλη σφαλιάρα και μετά θα κερδίσουν το παιχνίδι με 2-1. Πάμε όμως λίγο πιο κάτω στο συνδετικό κρίκο του δεύτερου ομίλου που είναι η Splice. Νομίζω είναι στην ίδια μοίρα με τους Fnatic. Τι λες? Ναι, η Splice είναι περίπου σε εκείνο το επίπεδο, στο επίπεδο του Fnatic. Βέβαια, εντάξει, τώρα σε αυτήν την αγωνιστική είχαν το ύψος και του βάθους παιχνίδια, δηλαδή είχαν με τους Unicorns, με τους πρωτοπόρους, με την καλύτερη ομάδα για τον group αυτό, για την ώρα τουλάχιστον, και μετά με τη χειρότερη ομάδα. Καταφέραν να κερδίσαν τους Origin όπως και θα έπρεπε. Και νομίζω ότι εντάξει, διεκδικούν για το Group B μια τρίτη θέση, τέταρτη. Νομίζω εκεί που βρίσκονται δηλαδή και τώρα, κάπου εκεί θα παραμείνουν. Στη συνέχεια έχουμε Team Vitality με 1-3 που για μένα το σκορ τους αδικεί με βάση τον τρόπο που παίζουν και το ξαναλέω αυτό γιατί είδαμε πολύ όμορφα πράγματα στο παιχνίδι με τους H2K και νομίζω ότι χρειάζεται να του δείξουμε μια καλύτερη ματιά. Όσοι δεν είδατε το παιχνίδι, σας παροτρύνουμε να το δείτε, ήταν εξαιρετικό.
Και στο τέλος, στο βάτο της βαθμολογίας η Origin, οι οποίοι μάλλον θα συνοδεύσουν τους Rocket όπως λέγαμε και στον πρώτο όμιλο πριν από λίγο, στα Challenger Series. Οι Challenger Series που έρχονται και ίσως το συζητήσουμε νομίζω πιο αναλυτικά κάποια στιγμή, έρχονται ομάδες όπως η Schalke, η Paris Saint-Germain, αλλά και η Millennium του δικού μας Pretty. Ακριβώς, έχουμε πολύ δυνατές ομάδες φέτος στο Challenger Series, ομάδες που σίγουρα θα περάσουν τα relegations. Νομίζω δεν έχω να κάνω κάποιο άλλο σχόλιο. Θα συμφωνήσω μαζί σου όσον αφορά του Origin. Το έχουμε πει άπειρες φορές μέχρι τώρα. Ότι δεν τα πάνε καθόλου καλά. Και αν θα κάνω μια πολύ μικρή σύγκριση ανάμεσα στους Origin και τους Rocket, νομίζω πως οι Rocket είναι σε λίγο καλύτερη θέση από τους Origin. Οι Origin γενικά δεν μας έχουν δείξει που πατάνε και που βρίσκονται ακόμα. Και δεν βλέπω και κάποιο ταλέντο μέσα στην ομάδα περαιτέρω για να πω ότι αυτός ο παίκτης έγινε ταλέντο, μπορεί κάπως να λειτουργήσει. Αυτό δεν το βλέπω για τους Origin. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Δημήτρη. Πάμε στην ώρα του παιδιού ή αλλιώς στην ώρα του χοντρού. Ήρθες. Τι έχεις ετοιμάσει για αυτή τη εβδομάδα? Αυτή η εβδομάδα ήταν πάλι βαρετή εντός πολλών εισαγωγικών. Δεν είχαμε μεγάλα teamfights για να αναλύσουμε. Μας το δείχνει και ότι το meta πάει αλλιώς. Κερδίζονται από τα lanes στα παιχνίδια και από τα rotation και τις επιλογές που θα κάνουν οι junglers στο early game. Γι' αυτό και θέλω να ξεκινήσω από εκεί. Έχω λίγο το φετίχ με τη ζούγκλα όπως έχουμε πει πολλές φορές και μιλάω για το diversity συνεχώς. Είδαμε αυτή την εβδομάδα να επιστρέφει η Elisa Pick, βλέπουμε πάλι τον Olaf, βλέπουμε ακόμα πιο δυνατό τον Kha'Zix που θα επανέλθω να το αναλύσω στην πορεία, αλλά βλέπουμε ότι ο πιο dominant jungler της εβδομάδας αυτής ήταν ο Ivern. Ο Ivern δίνει τη δυνατότητα σε compositions τα οποία είτε δεν έχουν καλό engage, είτε παίζουν γύρω από bruisers, όπως είναι αυτά που είδαμε με την Camille στο mid από τους Fnatic ή αντίστοιχα με τον Trundle στο top στο πρώτο παιχνίδι των Vitality κόντρα στους H2K, που δίνει τη δυνατότητα στους bruisers και να έχουν ένα παραπάνω gap close, αλλά και να έχουν λίγο παραπάνω sustain με το trigger seed επάνω τους από τον Ivern. Με το Lethality τι γίνεται και το buff που έχουμε? Στο 7,2 έχουμε ένα τεράστιο buff στο Lethality, το οποίο δίνει δυνατότητα πάλι στα Assassins ή στους Burst Bruisers όπως ο Jace ας πούμε που βγάζει Lethality. Είδαμε τον Kha'Zix πιο δυναμωμένο, είδαμε το Z αν και έκανε 0-2 να έρχεται σαν pick στο mid, να μας δείχνει ότι έχει potential απέναντι σε squishy poke compositions όπως και όλοι οι Assassins εξάλλου. Επίσης θέλω να σχολιάσω ένα nerf που έγινε και ήταν αυτό στο Gunblade. Βλέπουμε να πέφτει το damage από το active του item στο early game, οπότε δεν έχουμε το ίδιο power spike σε picks όπως ο Corki, στον οποίο επέμεναν οι Splice και συγκεκριμένα ο Senkax στο mid lane, αλλά και αντίστοιχα η Καταρίνα, η οποία δοκιμάστηκε και αυτή σε ένα game και για μένα απέτυχε πατάκωδος, καθώς δεν είχε το ίδιο scaling που θα μπορούσε να έχει στο προηγούμενο patch. Το βασικότερο είναι αυτό που είπες, ότι στο συγκεκριμένο meta και τη δεδομένη χρονική στιγμή στο ευρωπαϊκό LCS δεν έχουμε πολλά teamfight. Είμαστε σε μια φάση του meta όπου τα πάντα καθορίζονται στο early game και από τους junglers. Γι' αυτό και επιμένω να λέω. Και αυτό μας το δείχνει για άλλη μία φορά συγκεκριμένα ο Γιάννικος, ο οποίος είναι αδιαφυσβήτητα ο βασιλιάς της ζούγκλας στην Ευρώπη. Βλέπουμε ότι ακόμα και junglers του βεληνικούς του κακάο δυσκολεύονται απέναντί του. Και τον βλέπουμε να παίρνει και να επαναφέρει το παιχνίδι για τους H2K παίζοντας σαν machine που είπαν οι caster, σαν ρομπότ, σαν μηχανή, τόσο εκτελεστικά και πηγαίνοντας για την νίκη. Και δίνει πίσω τη νίκη στα χέρια των H2K παρότι έχασαν το πρώτο παιχνίδι από τους Vitality. Θέλω να σχολιάσω, το ανέφερα και λίγο νωρίτερα, το composition που είχαν σε αυτό το πρώτο παιχνίδι Vitality, γιατί ήταν για μένα και η πιο ενδιαφέρουσα σειρά της εβδομάδας. Βλέπουμε να έχουν στο top ένα φανταστικό κόμπο που είναι το pick του Trundle με τον Ivern. Ο Trundle το πρόβλημά του είναι ότι κερδίζει το lane του, αλλά ακριβώς επειδή δεν έχει gap close, η δουλειά του από εκεί και πέρα στα teamfights παραμένει να κάνει το αντίπαλο tank άχρηστο. Αυτό που του δίνει σαν δυνατότητα το Ivern είναι το engage με την Q του. Του δίνει λίγο παραπάνω sustain που τον κάνει ακόμα πιο tanky και πλέον πέρα από απίστευτα καλός split pusher γίνεται και πάρα πολύ καλός teamfighter ο Trundle. Ας το συνδυάσουμε αυτό με το area of effect damage που κάνει ο Ryze του Nukeduck στο mid, που είδαμε έναν εξαιρετικό Ryze από τον Nukeduck, και έχουμε ένα απίστευτα καλό composition το οποίο αποδεκάτησε τους H2K. Και σε αυτό ήθελα να σε ρωτήσω αν είναι λάθος των H2K στο draft, αν έχουν γίνει outdrafted πιο σωστά οι H2K στο συγκεκριμένο σημείο. Απλά ίσως διάβασαν λίγο καλύτερα το meta με τις αλλαγές στη ζούγκλα πλέον η Vitality
αλλά και πάλι πιστεύω ότι είναι λάθη καθαρά στο επίπεδο του παιχνιδιού και όχι του draft. Και μιας και μιλήσαμε για λάθη, θέλω να σχολιάσω δύο underperformers σε αυτή την εβδομάδα, που είναι ένα ο Amazing, ο οποίος Amazing είναι για μένα ο παράγοντας ο οποίος κρατάει πίσω τους Fanatics σαν σύνολο. Έχουμε πει για τη σταθερότητα του Reckless, έχουμε πει για τις δυνατότητες του Caps, και αυτός ο mid laner ο οποίος έχει δυνατότητες, βλέπουμε να έχει ένα jungler δίπλα του ο οποίος του κόβει τα πόδια. Και απορώ κυριολεκτικά γιατί κατέληξαν το συγκεκριμένο roster οι Fnatic όταν έχουν ένα δεύτερο organization, τους Fnatic Academy, το οποίο πάει απίστευτα καλά στα Challenger Series και θα μπορούσαν να είχαν πάρει το jungler από εκεί και να στείλουν τον Amazing να παίξει στη χαμηλότερη κατηγορία. Αντίστοιχα, άλλος underperformer που θέλω να σχολιάσω είναι ο Hatchan. Ο Hatchan είναι το support των Vitality που για μένα ήταν και ο λόγος που τους κόστισε τη σειρά απέναντι στο H2K, που θα μπορούσαν πραγματικά να την κερδίσουν. Είναι το πρόβλημά του ότι πιάνεται συνεχώς, επανειλημμένα. Το έκανε και πριν που έπαιζε στο εξωτερικό, αν δεν κάνω λάθος, στο LSPL. Επανειλημμένα πιάνεται εκτός θέσης, επανειλημμένα κάνει engage, χαλάει όλο το σύνολο της ομάδας και φαίνεται να υπάρχουν προβλήματα επικοινωνίας με το συγκεκριμένο παίκτη. Ωραία. Αν δεν έχεις κάτι άλλο να συμπληρώσεις, νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα να φωνάξουμε και τον Δημήτρη. Και να προχωρήσουμε στις προβλέψεις. Να δούμε τι θα γίνει την επόμενη εβδομάδα. Πάμε λοιπόν. Στην πρώτη μέρα της επόμενης αγωνιστικής έχουμε δύο μάτσεις. Απ' τη μία οι Giants αντιμετωπίζουν τους Unicorns of Love και απ' την άλλη οι G2 Esports θα κληθούν να αντιμετωπίσουν το μεγάλο εμπόδιο των H2K σε μία μάχη των δύο πρωτοπόρων. Ξεκινώντας από τους Unicorns of Love, guys, θέλω την άποψή σας. Πιστεύω πως θα είναι 2-0 για τους Unicorns of Love. Είναι μια πολύ πιο δυνατή ομάδα από τους Giants. Είναι πολύ πιο δεμένοι, πολύ πιο συντονισμένοι και θα συμφωνήσω απολύτως ότι θα πάρουν το 2-0 οι Unicorns. Και εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας, νομίζω οι λόγοι είναι προφανείς. Οι Unicorns φαίνεται ότι θα έχουν ένα εύκολο βράδυ απέναντι στους Giants. Το ίδιο όμως δεν ισχύει και για τους H2K απέναντι στους G2. Ναι, η αλήθεια είναι πως εδώ θα έχουμε πιστεύω ένα πιο δύσκολο παιχνίδι. Θα παιχτούν και τα τρία από αυτό το Best of 3. Κλείνω λιγάκι προς τους G2, οπότε θα δώσω το 2-1 προς τους G2. Θα διαφωνήσω, in Yankos we trust. Είναι τεράστιος jungler, είναι το κτίνος της Ευρώπης. Πιστεύω θα πάρει τη σειρά στα χέρια του για το 2-1 που θα κάνουν οι H2K. Θα συμφωνήσω με τον χοντρό Δημήτρη και με συγχωρείς. Νομίζω ότι οι H2K θα καταφέρουν να κερδίσουν αυτό το παιχνίδι, διότι έρχονται με κεκτημένη ταχύτητα από τη σφαλιάρα εντός εισαγωγικών από τους Team Vitality στο πρώτο παιχνίδι και την απόδοση που είχαν μετά. Μπαίνοντας λοιπόν στη δεύτερη μέρα, έχουμε τα φίδια, τους Splice απέναντι στους Misfits, ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι και ένα ίσως ακόμα πιο ενδιαφέρον στους πληγωμένους Fnatic απέναντι σε Team Vitality. Ξεκινώντας από Splice εναντίον Misfits. Είναι η δεύτερη πιο ενδιαφέρουσα σειρά της εβδομάδας. Συνεχίζω να εμπιστεύομαι τους Misfits παρότι είναι καινούργια ομάδα και πιστεύω θα το πάρουν ένα χαλαρό 2-0. Θα συμφωνήσω με το χοντρό. Δεν ξέρω βέβαια αν θα είναι 2-0. Θα δώσω 2-1. Πιστεύω λιγάκι στους Splice, αλλά νομίζω πως οι Misfits τελικά είναι αρκετά πιο δυνατοί. Θα δούμε. Οι Splice έχουν να αποδείξουν πάρα πολλά και αυτό φαίνεται και από τη θέση που κατέχουν μέχρι στιγμή στη βαθμολογία, καθώς βρίσκονται στη μέση με 2-2. Αυτό το παιχνίδι ίσως να είναι η αρχή για τους Splice και αυτό θα φανεί από την απόδοσή τους. Στο δεύτερο παιχνίδι της δεύτερης ημέρας έχουμε Fnatic εναντίον Team Vitality. Πιστεύω είναι μια μάχη του ποιος θα κάνει τα περισσότερα λάθη. Από τη μία ο Hatchan και από την άλλη ο Amazing. Πιστεύω ότι τα λεφτά μου πρέπει να τα ποντάρω στους Vitality, είναι πιο σταθερή σαν ομάδα, γι' αυτό θα πω και 2-1. Έχω ποντάρει πολλές φορές μέχρι τώρα στους Fnatic και η αλήθεια είναι πως με απογοητεύσαν την προηγούμενη εβδομάδα. Θα ποντάρω για άλλη μια και τελευταία φορά, καθώς πιστεύω πάρα πολύ σε κάποιους από τους παίκτες που έχει. Εντάξει, όχι στον Amazing πια, αλλά πιστεύω ότι 2-1 θα καταφέρουν να κερδίσουν τους Vitality. Εγώ δυσκολεύομαι πάρα πολύ να επιλέξω score, guys, στο συγκεκριμένο παιχνίδι, αν και κλείνω με αυτό που λέει ο χοντρός, προς την πλευρά των Team Vitality. Στην τρίτη μέρα έχουμε τους δύο πιο ισχυρούς των ομίλων, H2K και G2 Esports, να αντιμετωπίζουν τους δύο πιο ανίσχυρους, Rocket και Origin αντίστοιχα. Από ποιο θέλετε να ξεκινήσουμε, guys? Ας τα πάμε με τη σειρά έτσι κι αλλιώς δεν νομίζω πως έχει και πολύ σημασία. H2K εναντίον Rocket, θα πω 2-0 H2K. Δεν πιστεύω πως χρειάζονται να πούμε πολλά. Αν οι H2K παίζουν όπως έχουν παίξει μέχρι τώρα, δεν θα δυσκολευτούν καθόλου. Θα διαφωνήσω εντός εισαγωγικών, θα πω 2-1 για H2K πάλι. Εμπιστεύομαι απλά λίγο τον Μπέτσι. Πιστεύω ότι σε ένα από τα παιχνίδια με τη βοήθεια του jungler του θα πάρει προβάδισμα και θα κερδίσει μια παρτίδα. Εγώ νομίζω ότι οι Rocket μπορούν να αποσπάσουν ένα παιχνίδι και γι' αυτό θα πω και εγώ 2-1 για τη μεριά των H2K. Επίσης, στο επόμενο παιχνίδι ανάμεσα σε G2 Esports και Origin, νομίζω ότι τα πράγματα είναι πάνω κάτω ξεκάθαρα. Πραγματικά μιλάμε για την πρώτη στο group και την τελευταία στο group.
Και κάτι που πιστεύω ότι δεν θα αλλάξει γενικότερα καθ' όλη τη διάρκεια του split, 2-0 G2. Μίλησα την προηγούμενη εβδομάδα για Renegations, θα επιμείνω και θα το ξαναλέω και θα το ξαναλέω αν συνεχίσουν έτσι. 2-0 G2. Εγώ νομίζω ότι οι G2 θα κάνουν κάποιο λάθος και θα χάσουν ένα παιχνίδι απέναντι στους Origin. Όχι ότι μπορούν οι Origin να κερδίσουν μία νίκη, να κλέψουν μία νίκη στο συγκεκριμένο matchup, αλλά ένα παιχνίδι μπορούν να το πάρουν. Και σε αυτό το σημείο, guys, νομίζω ότι τελειώσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μείνατε μαζί μας έως εδώ. Ακολουθεί η καθιερωμένη ενότητα με Αμερική και Κορέα για να πάρουμε μια γεύση από το τι έγινε σε αυτά τα δύο πρωταθλήματα. Και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη στις 11 η ώρα, πάντα στο κανάλι του GameSpace.gr. Γεια σας. Kill over onto Piglet, so nice job by them, and Envy looking to respond right away. Golden Glue has no summoners. Here comes your retaliatory kill. Shockwave doesn't even get fully cast by the time he dies. There's action and everywhere. Seraph is doing exactly what you were talking about, making sure he utilizes his 1v1 power to make this pick worthwhile. Popping the flash, going for the 1v1, and he's got. I flash W. Oh, Wow! nice. GG. Wow. Go, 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 kill it. Look at game plan. I can feed you guys. I'm getting to it. I got Jin. Okay. Yeah, I can get him. I saw the whole Go. Oh, I'm in. Alright. Big bang. GP. I'm gonna go mid. Right back to the team. Black Shield's going to be keeping him immune to further suppression as well. Jacer's going to be blown up. Moon on a rampage. Someday is going to be double killed. FlyQuest just running over Dignitas. Xpecial locked down for a very long time. Bullet time just cleans them all up. Triple kill for Alltech. FlyQuest takes their game. They just got all the outer turrets right now. Great play here, but Contracts, Kurt's not dead yet. Oh, could get his ult off. There he goes. He's gonna be a little bit safer as he gets himself Ninja caught. out. Right in the front of the line, I thought Ninja might be able to flash out. He tries to go into the exhaust. It's almost getting him too close and giving himself a false sense of security. 1, 2, 3, 4, and Cinco going down. We're missing Seraph. He's in the bot lane. TSM going to try and make it up here with this play, but Nori's it's on Nori's in Turtle. the back Oh, again. what? Goodbye, Biofrost! As Turtle's dead as well, and Nori 1v2 for another double. Might make it a couple there for Sven as he goes down, and Bjergsen, he's going to try Oh, and he fight. does! He jumps over the ultimate, outplays Bjergsen, there's the taunt, and P1 just have it all. He jumps over. Okay. Yeah, I'm on him. I'm in. Fall in. I'm moving. I flash after. Jason's fighting me. He's dead. Nice. Scarin still wants in, he looks for Arrow, trying to take him down. Isolation damage is enough. Wants a double, can't dive the turret. See you later. 5 kills for Sven Skarin. He's popping off. I said at the start. Oh, wait, he got out of the air. Biofrost, you god! Fox can move forward just yet. Echo Fox been having trouble. Oh, they're finding looking that for the fight. initiation. As I say it, Froggen's gonna go in great. Make it rain, slows down Froggen, and really they can only fight Daisy at this point. He gets scattered backward. Chain's gonna connect on 3, and that's the re-engage as Cloud9 Nice ult from finds it. Gate, though. Awesome in. They popped up from the Stranglethorn, and it is going to try and be the re-engage again from Cloud9. Looper gets hit up with, even with all of C9 members flying through the air. They hit the ground, and they hit the ground. I don't know why Beyond was up in top lane pushing the wave. SK Telecom. What? That didn't work. He messed it up. Look at that. Faker just going to town on that back line. Everybody going down. Max just barely gets away. Maha may suffer the same fate. Down he goes to Bang. Here's Beyond, though, trying to come in and do a bit of damage. Faker's like, no, I'm Corky, and I'm fed, and I'm going to try to go for you, but I think he may have gone a little bit too far. He is going to go down. Yeah, the unstoppable force meets the weak, wet piece of tissue paper in the team of MVP right now. Oh my god, this is unbelievable amounts of damage. Ian gonna go down. Maha is just gonna get rolled over by Faker. He wants more kills. He wants to be on the top of that KDA chart. That's gonna be a triple kill for Faker now. Ed is a tree, so he just doesn't die. His inability to fight her. Well, Singe doesn't really fight you. He just sort of runs from you. Oh, look at that, the flip into the tower. There it is, Sins coming through. Stops and go for the Miracle Smite. Can he get it? He's gonna run in and, he actually gets them. He gets them both somehow. And now Bang is getting ultimated here. So maybe they can turn. Here comes Faker though, trying to come on in. And once he comes, it's gonna be so much damage added to the fight. But look at the burst damage out of Ian. It's not gonna be enough though. And so many members of MVP super low. Beat up, jumping out of that burst over and over and over again. Be able to make it to him. I don't think so. Look at how fast that turret goes down.
It's unbelievable the amount of damage Samsung has. The exhaust coming down onto Ambition though. Cube getting low. Crown low in the back too. You see both Victor and Maokai are going to die, so they're going to be forced back. Teleport. What is going on in this game? Uh-oh. Samsung, you may have made a huge mistake. Ambition jumping on in. Linderon going on to Core JJ now. He might be able to get away, but how can he stop the push alone? He can't stop the push. I think Linderon's just going to run up mid lane. Look at the faces of the Rocks Tigers. They almost blew it somehow, some way, but then they pull it back. Samsung just staying too long, and that is going to be game number 2, going over to the Rocks Tigers somehow, some way. And there you go, we're going to game number 3. Mickey's going in, and the exhaust comes down. Crown is going to Valkyrie away, the flash, and Mickey not able to land it. Oh, and even the last auto attack is not going to be enough. First blood going on over to Haru.